τίποτα και είπατε. Και δεύτερο, ή σταματάνε να δίνουν λεφτά να μαζευτούμε μέσα να τελειώσουμε. Λοιπόν, επ' αυτού ήταν δύο γυναίκες ομιλήτριες. Σταματήσατε στη δεύτερη πρόεδρε του πρόεδρου. Κάντε λίγο ησυχία να κάνετε. Χαρώ και αν καθόσατε 1/4 ακόμη θα είχαμε κλείσει όλοι οι ομιλητές. Θα είχαμε κλείσει. Τέλος πάντων, τώρα πού να τους βρούμε πρόεδρες. Λοιπόν, καθίστε κάτω. Καθίστε κάτω να ξεκινήσουμε πάλι. Συναδέλφια, έχεις το λόγο. Αγαπητοί συνάδελφοι, αγαπητοί συνάδελφοι και συναδέλφισες, λέγομαι Μαυροφιλίδου Ελένη, προέρχομαι από το σταθμούς παραγωγής και είμαι γενικός γραμματέας του Περιφερειακού Σωματείου Συνταξιούχου ΔΕΗ Δυτικής Μακεδονίας. Το καινούριο σωματείο, να πούμε, με τους καινούριους αντιπροσώπους στην Ομοσπονδία. Εύχομαι το συνέδριο να πετύχει και να βγει κάτι θετικό. Δεν θα αναφερθώ και δεν θα σας κουράσω πολύ, γιατί οι ομιλητές αναφέρθηκαν εκτενέστερα σε όλα τα θέματα, οπότε κάπου έχουμε καλυφθεί όλοι οι υπόλοιποι. Εγώ παρακάτω θα αναφερθώ σε ένα συγκεκριμένο θέμα, το οποίο έχει άμεσο σχέση και με τη δική σας την κρίση εδώ. Θα αναφερθώ βέβαια και στην πρόταση του Γενικού Γραμματέα της ΠΟΣ του Θανάσου του Τριανταφυλλίδη για τη γενοκτονία των ποντίων. Το συγχαίρω πραγματικά. Ήταν πολύ σωστή η πρότασή του. Είναι ένα πολύ μεγάλο κεφάλαιο αυτό που θέλει πολύ καιρό και πολύ χρόνο για να αναλυθεί για πού και πώς και τι. Εν πάση περιπτώσει ήταν μια πολύ σωστή και καλή πρωτοβουλία. Ένα δεύτερο, θα αναφερθώ στον αγαπητό συνάδελφο το Φώτη τον Κριτσάνη, ο οποίος γνωριζόμαστε πάρα πολλά χρόνια, από πολλούς φόρους. Έχει δύο σκέλη τοποθέτησή του. Στο ένα σκέλος βέβαια αναφερθήκε στην μαζικοποίηση της Ομοσπονδίας και όλα αυτά τα σχετικά. Πραγματικά έτσι είναι και έτσι πρέπει να γίνει και να συνεχίσει να γίνεται. Στο ένα σκέλος το οποίο αναφέρθηκε και είπε συγκεκριμένα ότι δεν μπορούν να δημιουργούνται σωματεία και να έχουν μόνο μία σφραγίδα και να λένε για πολλούς και διαφόρους λόγους, γιατί αυτό υπενήσεται στο τέλος η τοποθέτηση, ότι γίνονται για πολλούς και διαφόρους λόγους. Το να δημιουργηθεί πράγματι, Φώτη, ένα σωματείο και να έχει μέλη 20, αυτά τα οποία λέγονται ιδρυτικά, για να έχει το δικαίωμα να έχει ένα σωματείο και μία σφραγίδα, θα συμφωνήσω και εγώ απόλυτα μαζί σου. Κακώς γίνονται και κακώς δημιουργούνται και είμαι και κατά. Το να δημιουργηθεί όμως ένα σωματείο, σε ένα λεκανοπέδιο, με τόσες χιλιάδες συνταξιούχους μέσα που έχει, εργαζόμενους, με έναν κοινό παρονομαστή, πρώτα απ' όλα που είναι η υγεία, τα προβλήματα υγείας και όλα αυτά, θαρώ συνέλεγαν ιδιαίτεροι λόγοι που δημιουργήθηκε. Δεν έγινε τυχαία. Και ένα αυτό είναι και ένα δεύτερο, ότι αυτό το σωματείο, αν ήταν να διαλυθεί, θα είχε φύγει. Έχει 1200 μέλη. Δεν είναι τυχαίο ότι έχει 1200 και έχει αυξητική μορφή το σωματείο. Δηλαδή δεν έμεινε στάσιμο για να πούμε ότι είχε αυτόν τον σκοπό που υπενήσεσαι, εν πάση περιπτώσει. Τώρα και ένα άλλο θέμα σχετικά με την υγεία. Πολλά ελέγχθησαν, πολλά είπαμε, πάρα πολλά εδώ. Το αποτέλεσμα είναι και το αυτό, ότι η υγεία είναι στα τάρταρα. Δεν υπάρχει τίποτα, δεν λειτουργεί τίποτα, δεν υπάρχει. Ειδικά, Πρόεδρε, στην περιφέρεια υποφέρουμε τρομερά από όλα αυτά οι συνταξιούχοι. Μέχρι και στο σημείο μετακίνησης να βρουν έστω και το ένα γιατρό του ΠΕΚΑ είναι πρόβλημα και αυτό. Διότι για διάφορα συμφέροντα μπήκαν έξω, ιστορίες εκεί, κτίρια και όλα αυτά τα σχετικά. Υπάρχει μια πληροφόρηση από το, γιατί τώρα περιφερειακά ανήκουμε στην τρίτη εμείς σαν Δυτική Μακεδονία. Ο νέος υποδιοικητής μας ενημέρωσε ότι η κυβέρνηση έχει ένα συγκεκριμένο στόχο. Να στηρίξει τη δημόσια υγεία. Το τόνισε και το υποστήριξε. Αυτό τι σημαίνει? Ή θα πρέπει να κατευθυνθούμε σε αυτό το επίπεδο και σε αυτή την πλευρά για να δούμε, ή θα πρέπει να ενταχθούμε τέλος πάντων σε αυτό το οίκα, στο παιδί, πώς λέγεται, για να ξέρουμε και τι έχουμε. Διότι με αυτή τη μορφή δεν έχουμε τίποτα απολύτως. Αυτά στην αρχή. Συνάδελφοι, αυτά ήταν σε γενικές γραμμές. Ναι, 2 λεπτά θα πω, αγαπητέ Ανδρεάδη. Συνάδελφοι, από το 2009 είμαστε αντιμέτωποι
αντιμέτωποι σε μια πρωτοφανή επίθεση στα εργαστασιακά μας, ασφαλιστικά μας και συνταξιδοτικά μας δικαιώματα. Όλες οι κυβερνήσεις έχουν ένα στόχο, τις συντάξεις μας και τίποτε άλλο. Τα προβλήματα στα ασφαλιστικού μας φορέα είναι τεράστια. Διαλύθηκαν τα ΠΚ, οι συνταξιούχοι δεν έχουν πλέον ούτε σύνταξη αλλά ούτε και ασφαλιστική κάλυψη. Η μόνη δύναμη για να αντισταθεί σε όλη αυτή τη λέλαπα είναι τα πρωτοβάθμια σωματεία του και η Ομοσπονδία του. Γι' αυτό και εμείς συνάδελφοι, ως νέο σωματείο, από το 2007 ζητήσαμε την εγγραφή μας στην Ομοσπονδία που δεν είναι άλλη από την ΠΟΣΔΕΗ. Δυστυχώς όμως μετά από τόσα χρόνια η Ομοσπονδία, στηριζόμενη σε ένα καταστατικό το οποίο είναι πλέον αναχρονιστικό για την εποχή μας, δεν θέλει νέα σωματεία στον κόλπο της. Μετά από διάφορα δικαστικούς αγώνες που έχουμε, γιατί αναφέρθηκαν και αναλυτικά οι συνάδελφοι πάνω σε αυτό το θέμα, είναι ντροπή για την Ομοσπονδία να έχουμε μία θετική απόφαση να γραφούμε στην Ομοσπονδία σαν ισότιμο μέλος πλέον. Έτσι λέγεται, και πάλι η Ομοσπονδία να συνεχίσει δικαστικούς αγώνες, να πρέπει να αναιρεί, δηλαδή να μην δέχεται τη θετική απόφαση του Ευρωβουλευτείου και να θέλει πάει στον Άριο Πάγο για να πάρει μία πάλι θετική απόφαση, από ό,τι κατάλαβα από όλα τα λεγόμενα, γιατί δεν μπορεί να είναι και κάτι διαφορετικό. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή εμείς συνάδελφοι, σαν περιφερειακό σωματείο, βρισκόμαστε στο ένα πόδι με απλή εγγραφή μέσα στο σωματείο. Όχι ρε Ελένη, τώρα άστο το. Και είστε κανονικά μέλη τώρα. Και δεν έχουμε το δικαίωμα να τώρα για το Θεό μας υποτιμάτε. Αυτό είναι το πρόβλημά μας. Είσαι κανονικά μέλη. Αν ήσασταν παρατηρητής δεν θα έχεις το λόγο. Καθόμαστε και τα ακούμε. Έχουμε μια απόφαση. Παρακολούθησες και χθες. Και κακώς αναφερόμαστε. Δεν έχουμε καμιά προσωπική αντίληψη. Εντάξει, εγώ θέλω να τοποθετηθώ Στέργιο, γιατί με διακόπτεις τώρα. Αλλά τοποθετήσεις. Ωραία, εντάξει, θα τα πω κι εγώ. Σαν εμείς, σαν τις κάναμε έναν τοίχο και είπαμε όχι. Ενώ εμείς είπαμε ναι. Τουλάχιστον θα ακουστεί και το ρημάδι το ναι. Τα Ανδριάδη, Καράτζα, το ενός του άλλου. Υπάρχει ομόφωνη απόφαση του Διοικητικού Συμβουλίου για να προχωρήσετε όπου δει. Δηλαδή, όπου υπάρχει ανώτατο δικαστήριο πρέπει να πάτε για να μην εγγραφούμε μέσα. Αυτή είναι η ομόφωνη απόφασή σας. Δεν υπάρχει κάτι άλλο. Συνάδελφοι, η Ομοσπονδία θα πρέπει να ανοίξει το καταστατικό της και να γράψει όσα πρωτοπάθμια σωματεία βρίσκονται έξω, γιατί είναι αρκετά, σχεδόν είναι όσα είναι αυτά που είναι εγγεγραμμένα μέσα. Μην διακόπτουμε. Συνάδελφοι, ας μην διακόπτουμε. Δεν έχω πάρει τις απόψεις μας, ας ολοκληρώσει η συναδέλφισσα. Δεν είναι τυχαίο που δημιουργήθηκε. Άρα υπάρχει κάτι και δημιουργήθηκε ένα δεύτερο σωματείο στον ίδιο χώρο. Δεν είναι τυχαίο. Ελάτε στην τοποθέτησή σας, μην απαντάτε. Θα πρέπει σκοπός της, όπως λέει και το καταστατικό της, να είναι η συνένωση, η μαζικοποίηση για να αποκτήσει όσο το δυνατόν περισσότερη δύναμη και να μπορεί να αντιμετωπίσει τη σημερινή κατάσταση, τα σημερινά προβλήματα που δεν έχουν καμία απολύτως σχέση με τα προβλήματα των προηγουμένων ετών. Εμείς οι συνάδελφοι του Περιφερειακού Σωματείου Συνταξιούχου ΔΕΗ Δυτικής Μακεδονίας δεν είμαστε ένα ξένο σώμα ανάμεσά σας για να έχουμε τέτοιου είδους αντιμετώπιση. Προερχόμαστε από τη μεγαλύτερη επιχείρηση ΔΕΚΟ, τη ΔΕΗ, που όλοι εδώ μέσα μαζί δώσαμε τη ζωή μας για να γίνει αυτή που ήταν πριν από λίγα χρόνια και όχι στη σημερινή κατάσταση που έχει περιέλθει. Γι' αυτό η Ομοσπονδία είναι η δύναμη του απόμαχου. Θα πρέπει να ανοίξει το καταστατικό της και να δέχεται κάθε πρωτοβάθμιο σωματείο που θέλει να ανοίγει τους κόλπους της. Τελειώνω. Συνάδελφοι, δεν έχουμε άλλο όπλο εμείς οι συνταξιούχοι. Έχουμε μόνο το πρωτοβάθμιο σωματείο μας και τις ομοσπονδίες μας. Όλοι μαζί ενωμένοι θα πρέπει να πετύχουμε αυτά που πρέπει να πετύχουμε. Περιμένω, συνάδελφοι, και από εσάς τους συνέδρους να κατανοήσετε αυτό που συμβαίνει και με τη βοήθεια της δικής σας στάσης το Διοικητικό Συμβούλιο της ΠΟΣΔΕΗ να κάνει αυτό που έπρεπε να είχε ήδη κάνει. Δηλαδή, να με είχε γράψει στην Ομοσπονδία και όχι να έχουμε δικαστήρια και κόντρα δικαστήρια. Αυτά ήθελα να σας πω. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.